Επομένως, παρακαλούμε να ανοίξετε τα δουλάπια με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα και στη συνεχεία ελέγχετε τη τσέπη των καθισμάτων για ξεχασμένα είδη. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι σε συνεργασία με τη ΧΕΤ προσφέρουμε 1.500 ευρώ επιβράβευσης για κάθε νοικίαση αυτοκινήτου στα μέλη του Μάλιστα Πόνου, καθώς και δωρεάν αναβάθμιση κατηγορίας στους κατόχους χωρίς κάρτας. Εκ μέρους του κυβερνήτη, κ. Καλογυρόπουλου και του πληρώματος, σας ευχαριστούμε που πετάξετε μαζί μας και σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο απόγευμα. Γεια σας και καλή διαμονή. Για όσους συνεχίζετε το ταξίδι σας σε άλλο προορισμό, ευχόμαστε καλή συνέχεια. Ladies and gentlemen, welcome to Athens. Please keep your seatbelts fastened and remain seated until further notice for the disembarkation process from the crew. Before leaving the aircraft, please open the bins carefully and check your objects mindful out.